guys, γεια Λοιπόν. σας. Είμαι η Βίκη και από εδώ η φίλη μου Γιάννη. Κάνουμε το πρώτο βίντεο στο YouTube, είμαστε καινούργιες, το πω έτσι, ειδικά εγώ. Και ναι, θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα challenge το οποίο λέγεται That's My Body Challenge. Το οποίο σε αυτό το challenge ο αντίπαλος κλείνει τα μάτια. Ναι. Θα κλείσω τα μάτια. Και θα της πάρω το χέρι. Και θα το ακουμπάω σε διάφορα σημεία του σώματός μου και αυτή θα καταλαβαίνει ποιο σημείο είναι. Άμα πει λάθος, θα πιει αυτό το καταπληκτικό υγρό, το οποίο θα το κάνει, το οποίο είναι φτιαγμένο από κοκακόλα, βασιλικό και τριμμένο μπισκότο και είναι πολύ... Λοιπόν, ας αρχίσω. Αου. Εδώ. Κάπου εδώ. Όχι. Εδώ. Όχι. Ωραία. Το σπίτι. Στην υγειά σου. Στην υγειά σας. Στην υγειά σου, ναι. Πιες άλλη μία. What the fuck. Γιατί σε μένα, να. Γιατί έτσι. Έλα. Μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, πέρα αυτό. Μην το δοκιμάσετε ποτέ. Ποτέ όμως. Πώς το δέρω. Καλά. Άννα, ωραία κυλίτσα. Είναι σεξι. Τι είναι? Είναι σεξι. Από πάνω. Χεράκι. Τελείωσε. Ω, Μιτσι, τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Θα τα κουμπίσω λίγο πιο καλά. Τι είναι αυτό? Το αυτί σου. Όχι, λάθος, πιες. Τι ήτανε? Ω, Μιτσι, και το έκανα έτσι. Ναι, μαλάκα, έτσι ουζά. Έλα, σε λέω το πίνεις, έλα. Είναι ίου. Έλα, πιες. Δίνα, τι τελειώσει. Πιες. Τι έγινε, Ανούλα? Κατάπια και βασιλικό. Έλα, ρε. Παιδιά, μην το δοκιμάσετε. Μου κάτσε στο λαιμό ο βασιλικός. Καλά πάθεις ηλίθεια, εσύ το ζήτησες, έλα. Αρχές σου. Τι κάτω, ναι. Άντε. Τι κάνεις? Μαλάκα, τι είναι αυτό? Σοβαρά, τι είναι αυτό? Πες μου ότι τα ρουθούνι. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Χίλια. Ναι. Περίμενε, μην το βγάλεις. Κάτσε μέχρι να χάσεις. Αυτό και μετά χάσω, κερδίσω, το βγάζω. Χέρι, προς αγκώνα. Τι, όχι. Τι ήτανε? Έλα, Μικούλα, σε βλέπω να το πεις, να καταπιείς και βασιλικό, γιατί έχω κατάπια πριν. Κι άλλο. Εγώ τι πιο πολύ. Τώρα, Βίκυ, έλα. Α. Μιτσί. Ωραία.
πρόσεχε που θα το πάρεις. Δεν βλέπω, μωρή. Έχει βυσκοδόρο μου. Τι είναι αυτό! Εδώ πέρα. Μόνο το. Εδώ. Όχι, έχασες. Στάθες γι' αυτό, όχι μωρή. Εδώ. Όχι. Πιες τώρα. Ιου. Σε βλέπω. Κι άλλο, κι άλλο. Τι έγινε, Νούλα? Καλά είμαστε? Λοιπόν, Παιδιά, αυτό ήταν γιατί δεν αντέχουμε, ειλικρινά πιάμε 2 γουλιές κάθε μία. Βασικά, ναι, δεν μπορούμε. λοιπόν, αυτό ήταν το Ας τα αυτά μωρή, βλαχαδεροποιημένο βλαχίδιο που Λοιπόν, τρώ χαβιάρι και τρως παπάρι, βλάχα, Παιδιά, λέρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας. Πολλά Βλάχες. μπράβο Βλαχάρες, στο παιδί εκεί με την βλαχάρα λέρες Ναι. που μας Λοιπόν. είπατε για τη κάμερα. Λοιπόν, και σας θα δίνω τα και τα πούμε- εύσημα. Θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο μας βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας! Καρκίνο στα Bye. μάτια, καρκίνο στα μάτια.